Όλοι οι παραδοσιακοί καθαριστές αέρα παρουσιάζουν τις ίδιες δύο βασικές αδυναμίες. Πρώτον, φιλτράρουν μόνο ορισμένους τύπους ατμοσφαιρικών ρήπων, όχι όλους. Και δεύτερον, καθαρίζουν μόνο τον αέρα που διέρχεται από αυτά, όχι όλο τον αέρα στο δωμάτιο. Αυτό συμβαίνει επειδή ο καθαρός αέρας που εκπέμπουν αναμειγνύεται αμέσως με τον υπάρχοντα μολυσμένο αέρα και επανομολύνεται. Και οι βαρύτεροι ρήποι, όπως η γύρι και η σκόνη, εγκαθίστανται γρήγορα στις επιφάνειες. Ένα άτομο ή ένα κατοικίδιο που περπατάει στο πάτωμα ή περνάει δίπλα από ένα καναπέ για να μολύνει ξανά τον αέρα από την αρχή. Εν τω μεταξύ, νέος μολυσμένος αέρας εισέρχεται συνεχώς στο δωμάτιο. Σε ένα τυπικό σπίτι, ο υπάρχον αέρας αντικαθίσταται από νέο αέρα από το έξω περιβάλλον τουλάχιστον μία φορά κάθε ώρα και πολλές φορές συχνότερα. Τέλος, η διαστρωμάτωση από την άνοδο του θερμού αέρα και οι δεινές στον αέρα σημαίνει ότι μέρος του αέρα στο δωμάτιο δεν φτάνει ποτέ στον εξαερωτή και δεν καθαρίζεται. Έτσι, ένας παραδοσιακός καθαριστής αέρα, όσο ισχυρός και αν είναι, δεν μπορεί να αφαιρέσει ένα σημαντικό ποσοστό του μολυσμένου αέρα από το δωμάτιο. Page Feel. Υγιής αέρας, υγιεινή ζωή.